θα θέλετε να μας πείτε λίγα λόγια για τη ζωή σας. Πώς σας λένε, από πού είστε, με τι ασχολείστε? Ονομάζομαι Αλέξανδρος Ταξιδάρης, κατάγομαι και ζω στην Κομοτηνή και την αγαπάω πάρα πολύ και ασχολούμαι κατά κύριο λόγο πλέον με τον Σύλλογο Περπατώ, ένα σύλλογο που στηρίζει άτομα με κινητική αναπηρία και ιδρύθηκε στην Κομοτηνή και δραστηριοποιείται πλέον σε όλη την Ελλάδα, διοργανώνοντας προγράμματα εκπαίδευσης αυτόνομης διαβίωσης στα άτομα με κινητική αναπηρία. Επίσης διατηρώ ένα παραδοσιακό καφενείο με 3 φίλους μου και μέχρι τώρα ήμουνα και αντιδήμαρχος νεολαίας στον Δήμο Κομοτηνής. Τα τελευταία 2 χρόνια έχω σταματήσει τον πρωταθλητισμό σε υψηλό επίπεδο που έκανα με την κολύμβηση και κάνω σκοποβολία, αλλά σε πολύ αρχικό στάδιο. Θα μας πείτε λίγα λόγια για το Σύλλογο Περπατώ, πού βρίσκεται, πότε ιδρύθηκε, πόσα μέλη έχει, τι δραστηριότητες διοργανώνει και τι ονομάστηκε Περπατώ? Ο Σύλλογος ονομάστηκε Περπατώ από το παιδικό τραγουδάκι που γνωρίζουμε όλοι. Περπατώ όταν ο λύκος δεν είναι εδώ. Περπατώ όταν υπάρχουν ράμπες εδώ. Περπατώ όταν υπάρχουν τα πάρκινγκ εδώ. Δεν μπορώ να περπατώ όταν εσύ παρκάρεις στο πάρκινγκ που εγώ μπορώ. Δεν μπορώ να περπατώ όταν δεν υπάρχει ράμπα και υπάρχει σκαλί. Τελικά δεν μπορώ να περπατώ γιατί δεν μου αφήνεις εσύ να περπατώ. Από εκεί βγήκε το Περπατώ. Είναι ένας σύλλογος που αριθμεί αυτή τη στιγμή γύρω στα 300 μέλη, όλα με κινητική αναπηρία, κατά κύριο λόγο από το Δήμο από τον νομό Ροδόπης, αλλά τα τελευταία 2 χρόνια με τη στήριξη του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος έχει καταφέρει και έχει δημιουργήσει έναν πολύ ωραίο χώρο που το έχει παραχωρηθεί του συλλόγου από τον Δήμο Κομοτηνής, το Κέντρο Αυτόνομης Διαβίωσης της Κομοτηνής, και εκεί κάνει εκπαιδευτικά camp για την αυτόνομη διαβίωση, για το πώς μπορεί δηλαδή ένας άνθρωπος που έχει κινητική αναπηρία, σε αναπηρικό αμαξίδιο ή με ακροτηριασμό, να ξανακερδίσει την αυτονομία του, να μπορεί μόνος του να κάνει όλα αυτά που έκανε και πριν από το ατύχημα ή και πράγματα που ποτέ δεν φαντάστηκε ότι μπορεί να τα κάνει. Όπως ας πούμε αθλητισμό, πρωταθλητισμό, σπουδές, παρέες και ούτω καθεξής. Υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος που ήρθατε στο νησί μας, το επιλέξετε ή απλά έτυχε να το διαλέξετε? Στο νησί σας ήρθα γιατί ένας φοιτητής του ΤΕΦΑ της Κομοτηνής, του Δημοτικού Πανεπιστημίου Θράκης, ο Στέφανος, γνώριζε τις δράσεις του συλλόγου, γνώριζε ότι ο σύλλογος προσπαθεί να φτιάξει γενικότερα μια κοινωνία ανοιχτή και προσβάσιμη για όλους, πόσο μάλιστα για άτομα με κινητική αναπηρία. Ο οποίος Στέφανος δουλεύει εδώ πέρα σαν ομαδάρχης στην κατασκήνωση του πίτσα, στον Πρίνο, και έδωσε την ιδέα στον Γιώργο Πίτσα, που είναι αρκετά ευαισθητοποιημένος όσο αφορά τα άτομα με κινητική αναπηρία και γενικότερα με αναπηρία, μιας και έχει φτιάξει μια κατασκήνωση προσβάσιμη για όλους, με σπιτάκια προσβάσιμα με ειδικές τουαλέτες και ράμπες, και μας έφερε σε επαφή και είπαμε ότι είναι πολύ ωραία ευκαιρία σε αυτόν τον χώρο να μπορέσουμε να φιλοξενήσουμε στις περιόδους κατασκηνώσεων των μη ανάπηρων παιδιών ταυτόχρονα και ανάπηρα παιδιά, για να ενσωματωθούν και να μάθουν και τα μη ανάπηρα παιδιά πώς μπορούν να συμβιώσουν με ανάπηρους ανθρώπους, αλλά και τα ανάπηρα παιδιά να ενταχθούν στο κοινωνικό σύνολο. Αλλά για να γίνει αυτό, έπρεπε πρώτα να βρούμε το προσωπικό που θα δουλέψει με αυτούς τους ανθρώπους. Και έτσι είπαμε ότι θα στήσουμε ένα camp εκπαίδευσης ανθρώπων που θέλουν να δουλέψουν σε κατασκηνικό περιβάλλον ταυτόχρονα με παιδιά με αναπηρία και χωρίς αναπηρία παιδιά. Και έτσι εδώ πέρα σήμερα γίνεται το δεύτερο εκπαιδευτικό camp, στο οποίο συμμετέχουν φοιτητές από τα ΤΕΦΑ Σερών, Θεσσαλονίκης, Κομοτηνής, κοινωνικής διοίκησης, εργοθεραπευτές, φυσιοθεραπευτές, λογοθεραπευτές, που θα τους ενδιαφέρει να πάρουν περισσότερο πληροφορία πάνω στα άτομα με αναπηρία. Και έτσι βρεθήκαμε στον Πρίνο Στάσου. Θα μας πείτε 2 λόγια για το σεμινάριο που πραγματοποιείται αυτές τις ημέρες στο Πίτσας? Ναι, είπαμε ότι είναι ένα σεμινάριο, ένα κάμπ που απευθύνεται κυρίως σε αυτούς που θέλουν να δουλέψουν σε κατασκηνώσεις και σε άτομα με αναπηρία. Η εκπαίδευση γίνεται από άτομα με αναπηρία
στους συμμετέχοντες, στους εκπαιδευόμενους. Δηλαδή οι εκπαιδευτές κατά κύριο λόγο, εκτός από τους ομιλητές, είναι άτομα με αναπηρία για να μπορούν κατευθείαν οι εκπαιδευόμενοι να έχουν άμεση σχέση με τα άτομα με αναπηρία και να το γνωρίσουν από πρώτο χέρι. Είναι σε χώρο κατασκήνωσης, σε μια προσβάσιμη κατασκήνωση και πιάνουμε όλους τους τομείς: αθλητισμό, κοινωνικά θέματα, θέματα που άπτονται και ταμπού, κομμάτια που δεν είναι τόσο δεδομένα, όπως είναι το σεξ, όπως είναι η διαχείριση της ούρησης, δηλαδή γιατί είναι θέματα πολύ βασικά που πρέπει να γνωρίζει για κάποιον που έχει αναπηρία. Αλλά και όπως είναι και θέματα που έχουν να κάνουν με χαρά, με διασκέδαση, με πισίνα, με νερό. Είναι εύκολο να επισκεφτεί ένα άτομο με κινητική αναπηρία τη Θάσο? Είναι εύκολη η μετακίνηση με το ferry-boat? Με το ferry-boat είναι εύκολη η μετακίνηση γιατί είναι μικρή απόσταση από την Ελλάδα, την υπερπτική Ελλάδα, δηλαδή είναι περίπου μισή ώρα νομίζω αν δεν το κάνω από την Κυραμωτή και καμιά ώρα και κάτι από την Καβάλα ο Πρίνος. Οπότε μπορεί να μπει με το αμάξι και να περιμένει το άτομο να πήρε μέσα στο αμάξι στο λεωφορείο. Δεν είναι δηλαδή πάρα πολύ ώρα ώστε να πρέπει να κατέβει και να είναι τόσο πιο προσβάσιμο το ferry-boat. Η υπόλοιπη Θάσος πραγματικά αυτή τη στιγμή δεν γνωρίζω τι επίπεδο προσβασιμότητας έχει, γιατί δεν την έχω επισκεφτεί όντας σαν άτομο με αναπηρία. Την είχα επισκεφτεί πριν την αναπηρία μου που δεν μπορώ να θυμηθώ και να ξέρω τι δυνατότητες έχει. Η κατασκήνωση του Pizza Hut είναι πραγματικά πολύ φιλική για άτομα με κινητική αναπηρία. Ποιες είναι οι ομοιότητες και ποιες οι διαφορές στην καθημερινότητα ενός ατόμου με κινητική αναπηρία και ενός ατόμου χωρίς κινητική αναπηρία? Ποιες είναι οι ομοιότητες και οι διαφορές? Νομίζω η μεγάλη διαφορά είναι ότι απλά κάποια πράγματα διαρκούν λίγο περισσότερο. Αλλιώς είναι οι ανάγκες και οι διαδικασίες όλες οι ίδιες. Δηλαδή θα ξεκινήσεις το πρωί, θα ντυθείς, θα πας στην τουαλέτα, θα μπεις στο αμάξι σου, θα φύγεις από το σπίτι, θα πας στη δουλειά σου ή στο πανεπιστήμιό σου ή δεν ξέρω στη διασκέδασή σου και θα γυρίσεις. Απλά όλα αυτά είτε τα κάνεις μόνος σου, είτε τα κάνεις με κάποιον τη βοήθεια συνοδού. Όταν το κάνεις κάτω από το φάσμα της αναπηρίας, διαρκούν περισσότερο γιατί θες λίγο παραπάνω ώρα για να ντυθείς, για να πας στην τουαλέτα, για να τελειώσεις με την τουαλέτα σου, να μπεις στο αμάξι, να φορτώσεις το αμαξίδιό σου ή να φορέσεις το πρόσθετο μέλος σου, ας πούμε. Η βασικότερη διαφορά είναι ότι απλά διαρκούν περισσότερο κάποιες διαδικασίες. Και ότι επειδή το κράτος δεν μπορεί να καλύψει όλες τις ανάγκες, είναι η ζωή εκ των πραγμάτων λίγο πιο ακριβή, γιατί χρειάζεσαι περισσότερα βοηθητικά μέσα και αναλώσιμα καθημερινά. Αυτές είναι οι βασικές διαφορές. Όλα τα άλλα πάνω κάτω είναι τα ίδια. Πολύ ωραία. Πώς σας φαίνεται η Θάσος? Έχετε επισκεφτεί συγκεκριμένα μέρη? Για ποιο μέρος έχετε ακούσει θετικά σχόλια και θέλετε να πάτε να το δείτε? Η Θάσος μου αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι ένα νησί που έχει και πολύ ωραίες παραλίες και πολύ ωραίο κλίμα και ιδιαίτερο φαγητό και πάρα πολύ πράσινο. Είναι ένα νησί που είναι πάρα πολύ κοντά στην Ελλάδα και στην πόλη μου, οπότε μπορώ να το επισκεφθώ πάρα πολύ εύκολα. Έχω ακούσει και έχω επισκεφθεί και παλιότερα την Χρυσή Αμμουδιά, το Ποτό, τα Λεμενάρια, την Ποταμιά. Έχω έρθει για ψάρεμα πριν από το ατύχημά μου για την ψάρευα. Γενικά είναι ένα νησί που το επισκέφτομαι εύκολα και όσο μάλιστα και πριν το ατύχημά μου. Ο λιμένας δεν είναι τόσο όμορφος όσο θα ήθελα, αρχιτεκτονικά τουλάχιστον τα σπίτια, αλλά τα υπόλοιπα μέρη μου αρέσουν πάρα πολύ. Προχθές μάλιστα έκανα και το γύρο του νησιού στο αμάξι μου και διαπίστωσα ότι είναι πάρα πολύ όμορφο το νησί και έχει διαφορετικές ομορφιές σε κάθε σημείο. Για ποιους λόγους μπορεί κάποια άτομα να έχουν προκαταλήψεις για όσους έχουν κινητική αναπηρία? Για ποιους λόγους? Γιατί δεν υπάρχει σωστή ενημέρωση στην κοινωνία για το τι είναι η αναπηρία ή τι είναι η κινητική αναπηρία και αυτό φοβίζει. Το διαφορετικό γενικότερα φοβίζει τον άνθρωπο. Από εκεί ξεκινάει και ο ρατσισμός γενικότερα. Η διαφορετικότητα είναι αυτό που μας φοβίζει. Αντί να μας κάνει να
πλεονέκτημα η ποικιλομορφία και η διαφορετικότητα, να μας κάνει να μπαίνουμε στη διαδικασία να μαθαίνουμε καινούργια πράγματα και διαφορετικά. Αυτό νομίζω είναι που δημιουργεί τις προκαταλήψεις. Βλέπουμε ένα κομμένο μέλος και μας φοβίζει αυτό το πράγμα. Ότι είναι κάτι που δεν θέλουμε να το πούμε. Ενώ είναι κάτι που δυστυχώς ή ευτυχώς είναι μέσα στη ζωή μας. Δεν είναι κάτι μπορεί να συμβεί στον καθένα. Απλά όταν πέφτεις πρέπει να ξέρεις πώς να σηκωθείς. Πώς μπορεί το σχολείο να βοηθήσει στην εξάλληψη των προκαταλήψεων αυτών? Με την εκπαίδευση, με τη σωστή εκπαίδευση, με σωστές δράσεις όπως είναι αυτή εδώ, με παραολυμπιακές ημέρες στο σχολείο, ώστε να μάθουν τα παιδιά την αναπηρία μέσα από τον αθλητισμό, μέσα από σωστά παραδείγματα αθλητών και πρωταθλητών, με το να υπάρχουν σχολεία που μπορούν να φιλοξενήσουν επί ίσης ώρες και παιδιά με αναπηρία και όχι ειδικά σχολεία που έχουμε μάθει, αλλά σχολεία ενσωμάτωσης και συνεκπαίδευσης και όχι μέρη που είναι μόνο για άτομα με αναπηρία και μέρη που είναι για μόνο μία ανάπορα άτομα, αλλά χώρους που μπορούν ταυτόχρονα επί ίσης ώρες να τα επισκέφτονται όλα τα παιδιά. Τι σκέψεις έρχονται στο μυαλό σας ακούγοντας τις φράσεις προσβασιμότητα και Ελλάδα, ποιότητα ζωής και κοινωνική αναπηρία? Τι σκέψεις έρχονται? Η Κομοτηνή. Νομίζω είναι από τις πιο προσβάσιμες πόλεις στην Ελλάδα, γιατί πρώτα απ' όλα είναι μικρή, επίπεδη και εύκολα γίνεται προσβάσιμη. Έχει πάρα πολλές ράμπες, πάρκινγκ, έχει ποδηλατόδρομο, έχει πολλά καφέ και εστιατόρια που είναι πλέον προσβάσιμα με ράμπα, γιατί έχει δουλέψει πάρα πολύ ο Σύλλογος Περπατώ για αυτό το πράγμα. Αλλά σε σύνολο στην Ελλάδα, πρόσβαση και η Ελλάδα μου δημιουργεί μια στεναχώρια και μια λύπη. Γιατί στο εξωτερικό, στην Αμερική, στη Γερμανία, στην Ολλανδία δεν χρειάζεται να σκέφτομαι εκεί που θα πάω αν μπορώ να μπω μέσα, αλλά στην Ελλάδα πάντα πρέπει να είναι κάποιος που έχει πολύ δύναμη για να μπορέσει να με σηκώσει και να με βοηθήσει να μπω στο χώρο, όπως ακόμα και σε ένα μουσείο στην Ελλάδα μπορεί να τύχει να μην είναι προσβάσιμο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε.